κάνεις εδώ, τι ετοιμάζεις? Μια χαλούμι σαλάτα. Wow, μπαλσάμικο. Μπαλσάμικο και σουσάμι. Που μπαίνει και μέσα το σουσάμι. Μου αρέσει που την περιποίησες σαν να είναι για το γιο σου, σαν να είναι για το παιδί σου. Μπράβο. Έτσι πρέπει να κάνουμε πάντα. Γιατί και οι πελάτες σαν παιδιά μας είναι. Ποιον συμπαθείς πιο πολύ εδώ μέσα? Τώρα να σου πω Τον όλους. Αβραάμ. Όλους, να σας πω όλους. Δεν έχω. Άντε καλά. Αλλά ο Αβραάμ είναι καλύτερος. Είναι αδυναμία. Είναι εντάξει. Τώρα θα φτιάξω μια iceberg καρότο. Και μετά από αυτό θα φτιάξω μια φιλέτα. Είναι ζώρικη η δουλειά σου. Εγώ την αγαπάω αυτή τη δουλειά και δεν μου φαίνεται ζώρικη. Πόσα χρόνια είσαι εδώ? 4 χρόνια. Α, είσαι σχεδόν από την αρχή. Ναι, σχεδόν. Μου αρέσει πάρα πολύ που έχετε φρέσκα υλικά μόνο. Ναι, όλα φρέσκα. Το αγαπημένο σου γεύμα εδώ μέσα? Το pork bowl. Με ρυζί. Αλλά εγώ τα τρώω τα πάντα. Ναι, με ρύζι. Πιο πολύ μου αρέσει με παντσέτα. Πατσέτα. Γιατί μου αρέσει η παντσέτα, ναι. Τέλειο. Επειδή την φτιάχνουμε εμείς. Α, και παίρνεις απευθείας το κρέας. Βάζεις κοτόπουλο. Τα περισσότερα μαγαζιά βάζουν πολύ λίγο κοτόπουλο. Το ένα δεν θα φτάσει για μια μερίδα. Είναι 150 περίπου γραμμάρια φιλέτο κοτόπουλο που βάζουμε. Το κάνουμε σουβίντα αυτό. Μαγειρεύουμε 4-5 ώρες μέσα στη θερμοκρασία 75 βαθμούς, να σπάσει τη σαλμονέλα και αυτά. Γίνεται τρυφερό και μετά το τελειώνουμε πάνω στη σχάρα. Το ίδιο κάνουμε και στην πανσέτα. Την πανσέτα τη δουλεύουμε 24 ώρες στο σουβί, στο ρόλερ και μετά την τελειώνουμε πάνω στη σχάρα. Είναι κάτι διαφορετικό, είναι λίγο πιο ζουμερό και πιο... Προσπαθούμε.